Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα ένα ιδιαίτερο μηχανάκι. Δεν το δείχνουμε το παιδί. Γιατί το παλικάρι που το έχει αυτό το μηχανάκι ντρέπεται λίγο. Δεν θέλει να μας πει τι φορά. Είναι και καλαμιστικά. Λοιπόν, θα πάρουμε τη Max Turbo. Πες μου μόνο πόσα άλογα είναι. 98-99 εκεί. Ροδά. Ναι. Πίεση. 1-2. 1-2. Μεγάλη, 8 η μικρή. Λοιπόν, καταρχάς, κάτω το δικό μας το εργαλείο. Αλλά αυτό εδώ μάγκες. Για να δούμε τι κάνει. Θα φάτε λίγο παραπάνω αέρα, άρα θα αφήσω ανοιχτό το μικρόφωνο για να ακούτε το turbo. Καταρχάς δείτε εδώ φάση ρε, όλοι παντού ψήνουνε, κάνουν τις βόλτες τους. Παντού παρεάκια, παντού. Ακούστε καταρχάς πως κάνει το μηχανάκι. Ωχ, Θεέ μου! Είναι υπέροχο! Είναι υπέροχο, τι κάνει! Θα τρελαθώ. Λοιπόν, κάτσε πάμε να το κάνουμε κανένα άνοιγμα σε σωστό δρόμο, γιατί εδώ πέρα δύσκολη φάση. Εντάξει μάγκες, υπερβολή. Το μηχανάκι είναι υπερβολή. Καταρχάς νομίζω πες να είναι πιο γρήγορο από το δικό μου. Δηλαδή σε κίνηση 200 μέτρα, ίσως και 300, ενώ έχει λιγότερα άλογα. Κάτσε να κλείσουμε τώρα το τέτοιο. Θεωρώ ότι έτσι όπως το οδηγάω λίγο, θεωρώ ότι είναι πιο γρήγορο από το δικό μου. Δηλαδή λίγο δεν προλαβαίνει να φουσκώσει το turbo και αρπάζει κατευθείαν. Τι έχεις φτιάξει ρε Τόλι! Εντάξει, είναι απίστευτο. Καταρχάς, να πούμε ότι το μηχανάκι ό,τι φοράει πάνω είναι μάρκες. Είναι όλα top quality. Δεν υπάρχει. Αυτό που οδηγάω αυτή τη στιγμή δεν είναι τη Max, μάγκες. Δεν υπάρχει το μηχανάκι. Λοιπόν, κάτσε να σας πάω στον πίσω στο δρόμο. Τα έγραψε όλα. Απίστευτο. Απίστευτο. Πω, δεν μπορώ να χωνέψω αυτό που οδηγάω αυτή τη στιγμή. Δεν το πιστεύω ότι είμαι πάνω σε ένα σκούτερ το οποίο είναι τόσο δυνατό. Δεν νιώθω σαν μωρό παιδί αυτή τη στιγμή, μάγκες. Πω, είναι απίστευτο αυτό που οδηγάω αυτή τη στιγμή. Και έχει τρομερά φρένα. Χριστός και η Παναγία. Λοιπόν, να το δούμε τι θα κάνει στην ανηφόρα. Αχ, Θεέ μου, αχ, Θεέ μου. Θεέ μου, πω εκεί καθρέφτες. Η ριζόμα, η stealth, εδώ. Είναι το μηχανάκι top. Ό,τι φοράει είναι top quality. Λοιπόν, για να δούμε ρε μάγκες. Σε ανηφόρα τι εκκίνηση θα κάνει.
Είναι απίστευτο. Λοιπόν, κάτσε ανοίγω λίγο το κράνος πριν να τα ακούτε αυτά. Δεν θα φάτε αέρα τώρα, δεν με νοιάζει αλήθεια καθόλου. Τι ζω, Θεέ μου, τι ζω. Τι συγκίνηση μου έδωσε τώρα, παιδί. Ω, Θεέ μου. Τέλος, δεν ξέρω να κάνω τίποτα. Λοιπόν, μέσα από τα σοκάκια δεν θα πάμε, μην τους ξυπνήσουμε τους ανθρώπους. Γιατί κάνει πολύ θόρυβο το μηχανάκι, κάνει απίστευτο θόρυβο. Εντάξει, μιλάμε για σοκαριστική εμπειρία. Δεν θα το είχα χαλάσει. Μάκες, εγώ άμα είχα τέτοιο μηχανάκι δεν θα είχε μείνει. Μάγκες, τι ζήσαμε πριν με το T-Max. Τι εμπειρία ήταν αυτή. Σοκ. Ναι, εντάξει, το μηχανάκι είναι, τι να πω, απίστευτο. Συγκλονιστική εμπειρία. Τώρα πάμε, ξέρεις τι, το καλό / κακό στο χωριό είναι αυτό ότι τα παιδιά εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Όλοι τους, οκ. Είναι παρέες που μεγαλώσαμε μαζί από μικρά παιδιά και επειδή ξέρεις ο καθένας έχει την παρέα του κτλ. Εγώ που έρχομαι για 1-2 μέρες θέλω λίγο πολύ να τους δω όλους. Οπότε δεν έχω χρόνο. Προσπαθώ να το μοιράσω. Μια από εδώ, μια από εκεί, μια παραπέρα. Προσπαθώ κάπως να το μοιράσω αυτό, ρε φίλε. Αλλά είναι δύσκολο να βρεις χρόνο να το μοιράσεις αυτό. Αλλά όπως και να το κάνουμε, ο Βασίλης Μεγδιά είναι ο κολλητός μου. Από 3 χρονών ήμασταν μαζί. Μεγαλώσαμε παρέα. Και τα άλλα τα φιλαράκια εκεί πέρα πάλι όλοι μαζί μεγαλώσαμε. Άντε να ράξω τώρα εκεί πέρα. Θα πιω καμιά κοκακόλα γιατί το αλκοόλ το έχω κομμένο εδώ και σχεδόν 1 χρόνο. Στοπ, έχεις, αλλά δεν πειράζει. Πού να το δεις εδώ πέρα που είναι. Γεια σου παρέα. Γεια σου παρέα. Λοιπόν, περίμενε. Εδώ αυτόν με τα γιαγιά, αυτός με τα γιαγιά. Πες τι να κάνουνε, Καμπανάκι, follow, like και subscribe. Και σχόλια θέλω να πείτε τις γνώμες σας. Έτσι, μπράβο. Κάπου εδώ θα βγει ο σύνδεσμος.